σας παιδιά. Σήμερα παίζω με το Barry Grow Garden Modded. Θα ήθελαμε να σας δείξουμε λίγο τους κήπους μας. Δηλαδή αυτός είναι ο κήπος του Barry. Ναι, σίγουρα έχει 0 likes. Είναι τέλειο, αλλά έχει 0 likes, είναι κρίμα. Και αυτός είναι ο δικός μου. Ο Giant Pinonce λίγο. Ο Giant Pinonce Garden. Ναι. Και αν πρέπει να παίξετε σε αυτό το modded επειδή όλα είναι δωρεάν. Ναι, ας πούμε, μπαίνουμε εκεί στο shop και κάνεις αυτό. Και μπορείς να πάρεις ό,τι θες, δωρεάν. Ναι. Τώρα να πάω στο shop. Και δες, μπορώ να αγοράσω ό,τι θέλω. Δηλαδή, αν θέλω να αγοράσω για παράδειγμα ένα Giant Pinonce, πατώ πάνω του. Και απλά το πατάς στο free και πήρες. Μαρία. Ναι. Μπροστά, ξέρω τι θα σου πω. Δηλαδή αυτό λειτουργεί σε ό,τι φρούτο και αν πάρτε. Τώρα θα πάμε λίγο στο garden μου. Και παιδιά, παρακαλώ να κάνετε like και subscribe επειδή προσπαθώ να φτάσω 1.000.000 subscribers στο τέλος του χρόνου. Παρακαλώ κάντε ένα subscribe και θα σας δώσουμε το πιο καινούριο iPhone 15. Ή αν θέλετε και το iPhone 16. Δεν ξέρω γιατί. Θα σας δείξω κι εγώ λίγο τον κήπο μου. Δηλαδή αυτό είναι όλος ο κήπος μου που είναι γεμάτος Giant Pinonce. Σωστά Barry? Ναι. Εμένα θα είναι γεμάτος με περίεργα πράγματα. Ναι, του Barry θα είναι περίεργος με περίεργα πράγματα επειδή είναι σίγουρα περίεργος. Συμφωνείτε? Ποιος δεν το ξέρει? Ποιος δεν το ξέρει ότι είμαι περίεργος? Όλοι το ξέρουν. Σχεδόν και όλο το σχολείο. Δηλαδή και... παρακαλώ παιδιά να βάλετε το Mario's Drip, είναι αυτό εδώ πέρα. Αν το βάλετε θα κάνει πάρα πολύ μεγάλο πράγμα και θα μου αρέσει πολύ. Δεν μας ενδιαφέρει το seed shop όταν κάνει reset, μόνο αφού έχει 1000 πράγματα και τα παίρνεις και δωρεάν. Σωστά Barry? Ναι. Και τώρα πάω εδώ πέρα. Αυτός εδώ πέρα. Δεν έχω χώρο για τα πράγματα μου. Δεν έχει χώρο για τα πράγματά του πάρεις. Το χιλιές κάτω πήρε. Μισή. Και τώρα παιδιά, εγώ τώρα πάω στον κήπο μου. Και αν θέλετε να αγοράσετε Robux, πριν αγοράσετε Robux, παρακαλώ να βάλετε στο code 14,
θα κάνει μεγάλο support σε εμάς και στον Foldin, επειδή είμαστε φίλοι, σωστά Πάρη? Για ποιον είπες μόλις? Ένα YouTuber του Foldin, εσύ μπορεί να μην το ξέρεις. Μόνο Έλληνες βλέπω εγώ. Oh my god, ο Πάρης δεν πάει καλά. Μόνο Έλληνες. Δεν ξέρω καν αγγλικά, μπρο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, δεν ξέρεις. Δεν ξέρω αγγλικά. Άντε παιδιά, να μην ξεχάσω. Κάντε like και subscribe για να κάνουμε πιο πολλά βίντεο. Ναι, και να πάρουμε πολλά views. Ναι. Θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ αν το κάνετε αυτό. Αυτός ο κήπος είναι τέλειος, αλλά ο δικός μας είναι πιο ωραίος. Ναι. Συγγνώμη αν βλέπετε το βίντεο, εντάξει. Ναι. Συγγνώμη. Και δείτε παιδιά τι μεγάλο έχει ο Πάρης φρούτο. Και δείτε εμένα. Παιδιά, μην το ζητά τόσο πολύ τα φρούτα μου, θα τσιλέψω. Ναι. Δεν το θέλω. Και παιδιά, Μαρία, θα κάνω και κάποια βίντεο στα αγγλικά. Αν θέλετε να κάνω το και στα αγγλικά, παρακαλώ να κάνετε like και subscribe για να κάνω και πιο πολλά ελληνικά βίντεο και αγγλικά βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Bye!